Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Λίγες ώρες απέμειναν μέχρι να ανοίξουν οι κάλπες για την κρίσιμη εκλογική αναμέτρηση της 25ης Ιανουαρίου. Η αυλαία της προεκλογικής περίοδου έπεσε χτες βράδυ με τα κόμματα και τους πολιτικούς αρχηγούς να δίνουν τα δικά τους μηνύματα πριν την τελική μάχη. Σήμερα, μια μέρα πριν, οι τόνοι της αντιπαράθεσης έπεσαν και όλοι πλέον αναμένουν μια δυνατή εκλογική αναμέτρηση. Τηρώντας το έθιμο των τελευταίων αρκετών ετών, οι πολιτικοί αρχηγοί βρέθηκαν σήμερα με στενούς συνεργάτες, υποψήφιους και δημοσιογράφους σε χαλαρή ατμόσφαιρα για να ανταλλάξουν συμπεράσματα και προβλέψεις εν ώψη της αυριανής εκλογικής διαδικασίας. Στο Σύνταγμα, ο Αντώνης Σαμαράς πήγε στο εκλογικό περίπτερο της Νέας Δημοκρατίας, όπου συναντήθηκε με συνδικαλιστές της ΔΔΑΚΕ, ενώ έχει καλέσει σε σύσκεψη στο Μαξίμου το οικονομικό επιτελείο της κυβέρνησης, στο πλαίσιο της προετοιμασίας για το Eurogroup της Δευτέρας. Ο Αντώνης Σαμαράς θα ψηφίσει στην γενέτειρά του Πύλο. Από την πλευρά του, ο Αλέξης Τσίπρας πέρασε το πρωί από την αγορά στα Χανιά, που κουβέντιασε φιλικά με τους κατασυμματάρχες πριν επιστρέψει στην Αθήνα, προκειμένου να ψηφίσει κατά την αυριανή ημέρα, ανάλογο και το πρόγραμμα για τους υπόλοιπους πολιτικούς αρχηγούς. Στα Λαδάδικα, με υποψήφιους και στελέχη του Πασόκ, βρέθηκε το πρωί ο πρόεδρος του κόμματος Βαγγέλης Βενιζέλος. Σε Ρόδο και Κο, μετεβαίνει σήμερα ο πρόεδρος Ανεξάρτητων Ελλήνων Πάνος Καμένος, ο οποίος αύριο θα ψηφίσει στην Ίσυρο. Ο πρόεδρος της Δημάρ Πράσινη, μετά την επίσκεψή του χθες στον Πειραιά μαζί με τον Νίκο Χρυσόγελο, σήμερα βρέθηκε στο Μεταξουργείο. Σε φιλική κουβέντα με στελέχη του ΚΚΕ και δημοσιογράφου στην Κέστα Γιάννη βρέθηκε ο Γενικός Γραμματέας του κόμματος, Δημήτρης Κουτσούμπας, στις γειτονιές της Β' Αθηνών και του Β' Πειραιά. Βρέθηκε το πρωί ο επικεφαλής του ποταμιού, Σταύρος Θεοδωράκης. Ενώ σε γεύμα και φιλική κουβέντα με στελέχη και δημοσιογράφου σε Ουζερή, στο κέντρο της Αθήνας, βρέθηκε ο πρόεδρος του κινήματος Δημόκρατων Σοσιαλιστών, Γιώργος Παπανδρέου. Λοιπόν, πάμε εμείς τώρα να πούμε για αυτήν την αυριανή εκλογική διαδικασία, η οποία έχει πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία. Να καλησπέρασουμε τον Κώστα Τσαριζούλια. Καλησπέρα, Κώστα. Καλησπέρα, Θέμη. Λοιπόν, πολύ κρίσιμα τα πράγματα, εξαιρετικά κρίσιμα, και αυτό το άλλωστε το δηλώνουν και οι πολίτες τους σε κάθε φάση και σε κάθε τόνο, θα έλεγε κανείς. Το είδαμε και τις προηγούμενες μέρες, το τι σημειώνουν. Και είναι μια εκλογική αναμέτρηση από την οποία εξαρτώνται πάρα πολλά. Αύριο έχουμε την διαδικασία, η οποία θα εξελιχθεί από τις 7 το πρωί. Μια εκλογική αναμέτρηση όπου προηγήθηκε μια βραχία προεκλογική περίοδος, εκεί που τα είδαμε λίγο πολύ όλα, καλά, άσχημα, αρνητικά, θετικά. Αυτά θα κρυθούν αύριο οι πολίτες να αποφασίσουν με βάση την επιλογή που έχουν αποφασίσει ή με βάση την επιλογή που θα κάνουν και θα επιλέξουν κατά τη διάρκεια της αυριανής ημέρας. Όλα αυτά σε μια εκλογική αναμέτρηση κρίσιμη, το έχουν τονίσει όλοι σε κάθε επίπεδο. Μια εκλογική αναμέτρηση όπου ουσιαστικά θα σηματοδοτήσει και τις περαιτέρω εξελίξεις για την χώρα μας την επόμενη περίοδο. Τώρα, να πούμε ότι τα βασικά χαρακτηριστικά, έτσι όπως αυτά έχουν συγκεντρωθεί για την αυριανή ημέρα, τα κρίσιμα, τα κλειδιά, όπως έχουμε συνηθίσει να λέμε, είναι η αναποφάσιστη, το τι θα πράξει αυτή η μεγάλη πλειοψηφία των ανθρώπων όπου δεν έχουν αποφασίσει μέχρι και την τελευταία στιγμή το τι τελικώς θα γίνει. Έτσι. Είναι μια μεγάλη μερίδα αυτού του κόσμου που αναμένεται να καθορίσει, θα λέει κανείς. Το πώς θα εξελιχθεί. Θυμόμαστε και τα όσα λέγανε κάποια τις προηγούμενες ημέρες ότι θα πάμε μέχρι και την κάλπη και κάποιοι ακόμα θα αποφασίζουν την ώρα εκεί στο παραβάν το τι τελικώς θα επιλέξουν. Οπότε ένα κρίσιμο είναι το τι θα γίνει με τους αναποφάσεις τους και το πού τελικώς θα κάτσει η μπήλια. Ένα άλλο κομμάτι κρίσιμο είναι το θέμα της αποχής ή διαφορετικά το θέμα της συμμετοχής. Εάν θα υπάρξει συμμετοχή και σε ποια επίπεδα θα κινηθεί αυτή. Σε αυτό το κομμάτι ένας από τους παράγοντες που θα παίξει ίσως τον δικό του ρόλο είναι εκεί ο καιρός που ήδη έχει ξεκινήσει μια μεγάλη συζήτηση και αυτό επηρεάζει και το κομμάτι με τους εταιροδημότες. Επίσης ένας παράγοντας όπου πάντα σε όλες τις εκλογικές αναμετρήσεις δίνει τον δικό του τόνο, το δικό του στίγμα. Τώρα, φυσικά, οι μεγάλες περιφέρειες, τα μεγάλα αστικά κέντρα θα δώσουν τον δικό τους τόνο, τον δικό τους παλμό και ίσως θα παίξουν και το καταλυτικό ρόλο για το τελικό αποτέλεσμα. Όπως επίσης και η συμπεριφορά στις ηλικιακές ομάδες. Το πώς θα ψηφίσουν οι νέοι, το πώς θα ψηφίσουν οι ηλικίες στη μέση κατηγορία και το πώς θα ψηφίσουν οι μεγαλύτεροι σε ηλικία άνθρωποι. Αυτά είναι τα κλειδιά όπως αυτά έχουν καταγραφεί από το σύνολο σχεδόν των κομματικών επιτελείων και παρουσιάζονται ως αυτά που θα κρίνουν και την τελική μάχη. Σημειώνουμε ότι αυτή την ώρα που μιλάμε βρίσκεται στην Πύλο, μόλις πριν από λίγα λεπτά έφτασε ο Πρωθυπουργός, ο Αντώνης Σαμαράς, ο οποίος έγινε δεκτός με ενθουσιασμό στη γενέτειρά του. Πάρα πολλοί κόσμος ήταν εκεί να τον υποδεχθεί στο ξενοδοχείο. Συνομιλία έτσι σε στιγμές χαλαρές. Πάντα ο Πρωθυπουργός ασκεί το εκλογικό του δικαίωμα στη Μεσσηνία. Υποψήφιος βουλευτής Μεσσηνίας, να το σημειώσουμε έτσι.
Λοιπόν, άλλωστε συμπεριλαμβάνεται στο ψηφοδέλτιο με την πρώτη θέση. Θα ψηφίσει αύριο το πρωί και θα στη συνέχεια θα μεταβεί στην Αθήνα. Ακριβώς. Είναι κάτι το οποίο συνηθίζεται και ο Πρωθυπουργός ήρθε στη Μεσσηνία, όπως ενημέρωσες και εσύ μόλις τώρα, θα έχει συνομιλίες, επαφές σε χαλαρό τόνο. Σήμερα η ημέρα, και το είδαμε γενικότερα και από όλους τους πολιτικούς αρχηγούς, είναι μια ημέρα όπου πέφτουν οι τόνοι και ανεβαίνει η πίεση αναφορικά με τα όσα θα ακολουθήσουν κατά τη διάρκεια της αυριανής ημέρας. Παρόλα αυτά, επειδή μιλάμε για τον Αντώνη Σαμαρά, ο Αντώνης Σαμαράς σήμερα, παρά θα λέει κανείς, τα όσα εξελίσσονται σε αυτήν την προεκλογική περίοδο, συγκάλεσε όπως κάθε φορά κάνει σύσκεψη στο Μέγαρο Μαξίμου για το ζήτημα της συνεδρίασης του Eurogroup της Δευτέρας. Τη Δευτέρα υπάρχει Eurogroup και επειδή η κατάσταση είναι γενικότερα κρίσιμη, στο πλαίσιο αυτό η χώρα δεν μπορεί να μείνει ακυβέρνητη. Είναι δεδομένο αυτό, ανεξαρτήτως αποτελέσματος ή ανεξαρτήτως το τι θα γίνει στις εκλογές. Η χώρα έχει συνέχεια, έχει υποχρεώσεις και στο πλαίσιο αυτό υπήρξε σήμερα σύσκεψη του Οικονομικού Επιτελείου για το κρίσιμο Eurogroup της Δευτέρας. Δεν ξέρω αν θες να δούμε την δήλωση του κυρίου Χαρδούβελη. Εάν είμαστε έτοιμοι να δούμε τη δήλωση του κυρίου Χαρδούβολη και του Υπουργού Οικονομικών και στη συνέχεια θα πούμε πολλά περισσότερα και για την αυριανή διαδικασία αλλά και για τα όσα ακολουθούνται και από την τηλεόραση Best. 7 παρατέταρτο να σημειώσουμε ότι θα ξεκινήσει μια ζωντανή εκπομπή. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη δήλωση του Υπουργού Οικονομικών. Είχαμε μια εκτενή συζήτηση. Κάναμε και μια ανάλυση των αποφάσεων της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας της προηγούμενης εβδομάδας, η οποία όπως ξέρετε είναι αρκετά θετική για τα ελληνικά συμφέροντα και καταδεικνύει την ανάγκη να κλείσει πολύ γρήγορα η αξιολόγηση. Άρα συζητήσαμε και αυτό, πώς θα κλείσουμε και εμείς γρήγορα την αξιολόγηση. Εσείς κύριε, πιστεύετε ότι μετά τις πολιτικές εξελίξεις θα κλείσει η αξιολόγηση, κύριε Χαρδούβελη? Δεν μπορώ να πω τίποτα παραπάνω. Θα ζητήσετε περισσότερο χρόνο ώστε να υπάρχει περιθώριο για την επόμενη κυβέρνηση? Η Τρόικα πότε θα έρθει? Δεν μπορώ. Η Τρόικα θα έρθει. Πρέπει να έρθει σύντομα. Λοιπόν, ακούσαμε και τον κύριο Χαρδούβελη. Από εκεί μετά, Κώστα. Υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία, εκλογική διαδικασία, το γνωρίζουν οι πολίτες. Φαίνεται ότι αυτή τη φορά η συμμετοχή θα είναι μαζική, έτσι, τουλάχιστον με βάση την κρισιμότητα της αναμέτρησης. Αλλά υπάρχουν και κάποια, θα λέει κανείς, ζητήματα που πρέπει να προσέξουν. Ναι, στο κομμάτι αυτό θα πρέπει έτσι όλοι να, πρώτα απ' όλα, να γνωρίζουν το που ψηφίζουν, να μην πάνε την τελευταία στιγμή. Και καλό είναι να κάνουν μια ενημέρωση νωρίτερα, να δουν το που ακριβώς πρέπει να πάνε, γιατί έχουν υπάρξει κάποιες μικρές τροποποιήσεις, κάποιες μικρές αλλαγές, κάποιες συγχωνεύσεις τμήματων και εδώ στην περιοχή μας και γενικότερα σε όλη την επικράτεια. Να πούμε ότι οι κάλπες ανοίγουν 7 το πρωί, ολοκληρώνονται η διαδικασία 7 το απόγευμα. Είναι η ώρα εκείνη που θα δοθούν και τα πρώτα exit poll πανελλαδικά. Εδώ θα είμαστε για να τα δούμε και αυτά κατά τη διάρκεια και της εκπομπής. Τώρα, πώς γίνεται η διαδικασία της ψηφοφορίας? Με τους γνωστούς τρόπους, χρειάζεται να αποδειχθεί η ταυτοπροσωπεία, αστυνομική ταυτότητα, άδεια οδήγησης, βιβλιάριο υγείας από όλα τα ασφαλιστικά ταμεία. Γίνονται αποδεκτά, γίνονται αποδεκτές και οι κομμένες ταυτότητες, θα πρέπει να σημειώσουμε. Τώρα, να πούμε ότι κατά τη διάρκεια της αυριανής ημέρας είναι και όλες οι υπηρεσίες, οι αρμόδιες για τα κομμάτια αυτά ανοιχτές, προκειμένου να υπάρξει η εξυπηρέτηση η κατάλληλη. Φυσικά πρέπει να υπάρχουν στους εκλογικούς καταλόγους, γι' αυτό καλό είναι όσοι δεν το γνωρίζουν να κάνουν μια επιβεβαίωση νωρίτερα και μέσω διαδικτύου και μέσω των γραφείων του Δήμου, προκειμένου να δουν το πού ακριβώς ψηφίζουν. Στη συμπάρξη τηλεόραση Best, έτσι με ενημέρωση όχι μόνο από τα δελτία ειδήσεων, αλλά και από το site της, ήδη έχουν υπάρξει τα πρώτα στιγμιότυπα από την άφηξη του Πρωθυπουργού στην Πύλο. Να πούμε ότι αύριο θα έχετε δυνατότητα και εσείς να ενημερωθείτε κατά τη διάρκεια μιας μαραθώνιας εκπομπής όπως κάθε φορά με πολλά αποτελέσματα, ακόμη και με σταυροδοσία, γιατί υπάρχει αυτή η αγωνία των υποψηφίων σε επίπεδο επικράτειας, σε επίπεδο Μεσσηνίας, σε επίπεδο περιφέρειας. Θα τα δούμε αναλυτικά με κλικτούς προσκεκλημένους. Να δούμε. 7 παρατέταρτο ξεκινάμε και όσο βγει. Δεν έχουμε. Η λήξη δεν υπάρχει. Όπως και την άλλη φορά, θυμόμαστε και σε αυτοδιοικητικές εκλογές. Φτάσαμε 4 ώρα, θα μείνω, νομίζω τότε. Ωραία. Λοιπόν, το σπότ.
Τώρα, η αυριανή εκλογική διαδικασία έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Μια καταστία προκύπτουν από αυτή και σε επίπεδο αριθμών έχει μια αξία. Πάμε να δούμε πώς αποτυπώνονται. Γερασμένο φαίνεται το εκλογικό σώμα, καθώς μεγάλη μερίδα των Ελλήνων ψηφοφόρων, τόσο που θα είναι καθοριστική για το αποτέλεσμα των εκλογών, είναι άνω των 71 ετών. Ειδικότερα, συνολικά 9.808.760 πολίτες καλούνται να ψηφίσουν τις επερχόμενες βουλευτικές εκλογές, σύμφωνα με τα στοιχεία του Υπουργείου Εσωτερικών, εκ των οποίων τα 5.060.877 είναι γυναίκες και 4.747.883 άνδρες. Όπως διαπιστώνεται από τα στοιχεία του ΥΠΕΣ, η δύναμη του εκλογικού σώματος παραμένει σχεδόν σταθερή τα τελευταία χρόνια. Ήταν 9.834.000 περίπου το 2009, 9.850.000 το 2012 και σήμερα είναι στα 9.808.000. Τη μεγαλύτερη εκλογική δύναμη παρουσιάζει η περιφέρεια Β' Αθηνών με 1.428.759 εκλογής και τη μικρότερη εκλογική δύναμη εμφανίζει η περιφέρεια Λευκάδας με 29.152 εκλογής. Σε ό,τι αφορά τους θανάτους εκλογών, συγκριτικά με το 2012, οπότε είχαν διεξαχθεί οι προηγούμενες βουλευτικές εκλογές, στη χώρα σημειώθηκε μείωση κατά 26.210 εκλογής. Σε ό,τι αφορά τους νέους εκλογείς, αυτούς δηλαδή που θα ψηφίσουν για πρώτη φορά σε επερχόμενες βουλευτικές εκλογές, ανέρχονται σε 273.941 πολίτες, μεταξύ των οποίων 138.733 νέοι άνδρες και 135.208 νέες γυναίκες. Οι νέοι εκλογείς από πολιτογραφείς αυξήθηκαν από το 2012 έως σήμερα κατά 49.669 πολίτες. Τέλος, σε ό,τι αφορά την ηλικιακή κατανομή του εκλογικού σώματος, όπως διαπιστώνεται από τα στοιχεία του ΥΠΕΣ, την αποφασιστική εκλογική κατηγορία αποτελούν οι ψηφοφόροι άνω των 71 ετών, που είναι υπερδιπλάσιοι των ψηφοφόρων ηλικίας 42-47 ετών που αποτελούν τη δεύτερη πολυπληθέστερη ηλικιακή ομάδα. Αυξημένη είναι η κίνηση στο υπεραστικό κτέλ Μεσσηνίας λόγω των δημοτών που μετακινούνται προκειμένου να ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα. Η κίνηση αναμένεται να κρατήσει έως και τις 27 του μήνα και μέχρι τότε έχουν μπει αρκετά έκτακτα δρομολόγια. Όσο πλησιάζουν οι μέρες για τις εκλογές, κορυφώνεται και η κίνηση στο υπεραστικό κτέλ νομού Μεσσηνίας λόγω της καθόδου των ετεροδημοτών. Φυσικά βρισκόμαστε παραμονή λοιπόν των εκλογών και όπως αναμενόταν άλλωστε η κίνηση στο υπεραστικό κτέλ είναι ιδιαίτερα αυξημένη σε όλες τις γραμμές, αλλά κυρίως η γραμμή της Αθήνας είναι αυτή που έχει την περισσότερη κίνηση, περισσότερο φυσικά από Αθήνα προς εδώ και λιγότερο από Καλαμάτα προς Αθήνα. Η μέρα Παρασκευή αναμένεται να είναι και η μέρα που θα έχουμε τη μεγαλύτερη επιβατική κίνηση. Ήδη έχουν δρομολογηθεί αρκετά έκτακτα δρομολόγια ώστε να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε την αυξημένη επιβατική κίνηση. Μέχρι τώρα κυλούν όλα ομαλά και αυτό πιστεύουμε θα γίνει μέχρι την μέρα των εκλογών. Μέρα των εκλογών που αναμένεται αντίστροφα να αρχίσει η επιστροφή κυρίως με προορισμό την Αθήνα αλλά και τις άλλες περιοχές της χώρας. Τα έκτακτα δρομολόγια είναι στο πρόγραμμα προκειμένου να εξυπηρετηθούν όλοι οι πολίτες. Ενώ συναντήσαμε και ετεροδημότες που μας δήλωσαν ότι είναι μια κρίσιμη στιγμή για τη χώρα μας και θα πρέπει όλοι οι πολίτες να ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα. Αρκετοί κατεβήκαμε τώρα. Από την Αθήνα κατεβήκαμε αρκετοί. Για να ψηφίσετε? Βέβαια. Να ψηφίσουμε, γιατί να μην ψηφίσουμε. Κατεγόμαστε από εδώ, πέρα από Αθήνα, τώρα πάμε να ψηφίσουμε. Από περιοχές για να ψηφίσουμε. Οπωσδήποτε, πάρα πολύ. Οπωσδήποτε για να αλλάξουν τα πράγματα κάπως. Βέβαια. Και πρέπει όλοι, και εγώ κατέβηκα, γιατί να μην κατέβουμε. Να βγει όποιος είναι να κάνει το καλύτερο. Βγήκαμε να ψηφίσουμε. Κανονικά πρέπει, αλλά ίσως λόγω καιρού και λόγω οικονομικής κατάστασης ο άλλος να μην μπορεί να έρθει, όλοι. Την επιστροφή των διπλωμάτων οδήγησης, των πινακίδων και των αδειών κυκλοφορίας εν ώψη των εκλογών δίνει η τροχιά, ενώ αυξημένα θα είναι και τα μέτρα τις ημέρες αυτές λόγω της κίνησης των ετεροδημοτών. Εν ώψη των εθνικών βουλευτικών εκλογών της 25ης Ιανουαρίου, η ελληνική αστυνομία λαμβάνει αυξημένα μέτρα τροχονομικής αστυνόμευσης και στη Μεσσηνιακή Πρωτεύουσα με σκοπό την ασφαλή κυκλοφορία των ετεροδημοτών ψηφοφόρων αλλά και για την πρόληψη ατυχημάτων σε όλο το οδικό δίκτυο. Θέλω να πω ότι από σήμερα θα έχουμε αυξημένη κίνηση, διότι θα προσέλθει ο κόσμος για να ψηφίσει. Θέλω να συστήσω στους οδηγούς να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί, διότι από ό,τι έχουμε δει και τον καιρό πρέπει που προβλέπονται βροχές, το οδόστρωμα θα είναι ολισθηρό. Γι' αυτό το λόγο να δώσουν ιδιαίτερη προσοχή στην οδήγηση. Όλο το τριήμερο
Εμείς θα είμαστε στον δρόμο για τη διευκόλυνση των οδηγών. Επίσης, επιστρέφονται οι άδειες οδήγησης, καθώς και οι πινακίδες και οι άδειες κυκλοφορίας των οχημάτων, προκειμένου να διευκολυνθούν οι ψηφοφόροι που θα κινηθούν με τα δικά τους μεταφορικά μέσα για την άσκηση του εκλογικού τους δικαιώματος. Από τις 20 του μηνός επιστρέφονται τα διπλώματα και οι άδειες κυκλοφορίας των αυτοκινήτων, μοτοσυκλετών και μοτοποδηλάτων για τις παραβάσεις οποίες έχουν κάνει οι οδηγοί. Αλλά δεν επιστρέφονται οι άδειες και τα διπλώματα για αυτές τις παραβάσεις που θα πούμε παρακάτω. Όπως είναι οδήγηση υπό την επίρρεια μέθης, οδήγηση με ταχύτητα πέραν της επιτρεπομένης, παραβίαση του ερυθρού σηματοδότη, τα ανασφάλιστα οχήματα και τα οχήματα τα οποία κινούνται στο αντίθετο ρεύμα. Οι πινακίδες, η άδεια κυκλοφορίας και το δίπλωμα στους οδηγούς που έχουν διαπράξει αυτές τις παραβάσεις δεν επιστρέφονται. Για όλες τις υπόλοιπες επιστρέφονται. Επίσης θέλω να πω ότι και τη Δευτέρα πάλι, κατά την επιστροφή των ετεροδημοτών για να πάνε στη βάση τους, πάλι θα είναι αυξημένα τα μέτρα τροχέας, θα περιπολούν αυτοκίνητα για τη διευκόλυνση των οδηγών. Ότι το ποτό και τη μόνη δεν συμβαδίζει. Γι' αυτό το λόγο δεν χρειάζεται ούτε να πιούμε και να οδηγούμε συνετά. Αυτό προέχει. Όταν δεν αναπτύσσουμε ταχύτητα και πηγαίνουμε με χαμηλή και με μικρή ταχύτητα, ό,τι και αν μας συμβεί στον δρόμο μας, μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Αλλάζουμε θέμα και κλίμα. Τα στοιχεία που καταγράφονται από τον τουριστικό τομέα είναι άκρως ενθαρρυντικά για το τι έχουμε να περιμένουμε και τη φετινή περίοδο. Με οδηγό το 2014, η τουριστική κίνηση αναμένεται φέτος ιδιαίτερα αυξημένη. Ξεπέρασαν τα 21,4 εκατομμύρια οι τουρίστες που επισκέπτηκαν την Ελλάδα στο 11ο Ιανουαρίου-Νοεμβρίου 2014. Σύμφωνα με τα προσωρινά στοιχεία της Τράπεζας της Ελλάδος, η εισερχόμενη τουριστική κίνηση την περίοδο αυτή αυξήθηκε κατά 22,7% και διαμορφώθηκε στα 21.497.000 ταξιδιώτες, εναντί 17.517.000 ταξιδιωτών την αντίστοιχη περίοδο του 2013. Η εξέλιξη αυτή είχε σαν αποτέλεσμα οι ταξιδιωτικές εισπράξεις να παρουσιάσουν αύξηση κατά 10,8% σε σύγκριση με την αντίστοιχη περίοδο του 2013, αγγίζοντας τα 13.262 εκατομμύρια ευρώ έσοδα. Αναλυτικότερα, οι εισπράξεις από κατοίκους των χωρών της ζώνης του ευρώ διαμορφώθηκαν στα 5.364 εκατομμύρια, δηλαδή αυξήθηκαν κατά 11,9%, και οι εισπράξεις από κατοίκους των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης των 28 εκτός της ζώνης του ευρώ παρουσίασαν αύξηση κατά 21,7%. Σημαντική η τάση αύξηση από την Γερμανία κατά 4,7% και από τη Γαλλία κατά 25,1%. Οι εισπράξεις από το Ηνωμένο Βασίλειο διαμορφώθηκαν στο 1.543 εκατομμύρια ευρώ, παρουσιάζοντας αύξηση κατά 15,1%. Στον αγροτικό τώρα χώρο, σε κανονικά επίπεδα κινείται η αγορά του ελαιολάδου με τις τιμές να είναι στην παγκόσμια κλίμακα σταθερές. Η Πελοπόννησος και η παραγωγή της καλά κρατούν με πολλές ποσότητες να μην έχουν φύγει χύμα. Αυτό ήδη διατηρεί παρά την εξωτερική πίεση της πράξης πάνω από τα 3 ευρώ. Η αγορά του ελαιολάδου κινείται σε φυσιολογικά επίπεδα χωρίς ιδιαίτερες εξάρσεις. Καθοριστικός είναι ο ρόλος της Ινδονησίας, η οποία με την παραγωγή ρεκόρ άνω των 300.000 τόνων εφοδιάζει την ευρωπαϊκή βιομηχανία. Όπως έχει γράψει το olivenews.gr, αναμένεται ότι θα δώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση το πράσινο φως ώστε οι αδασμολόγητες ποσότητες εισαγωγής από την Τινησία για τους μήνες Φεβρουάριο και Μάρτιο να αυξηθούν από 1.000 και 1.000 σε τόνους, όπως προβλέπει η συμφωνία για τις ποσοστώσεις, με επιπλέον 8.000 και 8.000 τόνους. Η κίνηση αυτή θα περιορίσει τις αυξητικές τάσεις των τιμών, λαμβάνοντας υπόψη ότι το τινησιακό έξτρα πωλείται στα επίπεδα των 2,8 ευρώ, ενώ το γνήσιο Made in Italy φτάνει τα 5,5 με 6 ευρώ. Χαρακτηριστικό πάντως ελληνικής αγοράς είναι ότι έχει κλείσει η ψαλίδα και έχουν περιοριστεί οι διαφορές τιμών μεταξύ περιοχών και ποικιλιών. Στη Νότια Λακωνία διατηρούνται σχετικά υψηλότερες τιμές, αν και σε σαφώς χαμηλότερα επίπεδα από τα 4 ευρώ που άγγιξαν κάποια στιγμή. Η πορεία αυτή επιβεβαιώνει τις όφρονες εκτιμήσεις, σε αντίθεση με όσους θέλουν να χαϊδεύουν αυτιά για τιμές που κάθε τόσο θα εκτοξευθούν, καλώντας μάλιστα τους ελαιοπαραγωγούς ελαιοτριβής να μην πωλήσουν σε Ιταλούς και Ισπανούς χύμα. Τις ημέρες αυτές κατακυρώθηκε με 3,5 ευρώ σκροκές και ένα βιτίο 28 τόνων. Σε λίγο χαμηλότερα επίπεδα 3,2 με 3,3 κινείται η Μεσσηνία με το ΠΟΠ Καλαμάτα στα 3,4 με 3,5 ευρώ και η Κρήτη, ενώ ποικιλίες όπως το Μανάκι και η Μεγαρίτικη βρίσκονται ένα σκαλί πιο κάτω στα 3 με 3,10 ευρώ. Το ποιες τιμές επικρατούν τώρα αποτελεί μια πληροφορία σημαντική μεν αλλά σχετικής αξίας, καθώς αυτό που έχει σημασία είναι η συνολική εικόνα σε κίνηση των τελευταίων ημερών. Χωρίς να υπάρχουν πάντως αντικειμενικά στοιχεία, μπορεί να εκτιμηθεί ότι η Κρήτη έχει κάνει τις μεγαλύτερες πωλήσεις ποσοτήτων.
Αντίθετα, η Πελοπόννησος γενικά έχει δείξει μεγαλύτερες οικονομικές αντοχές, προσδοκώντας καλύτερες εβδομάδες, τουλάχιστον μέχρι την άνοιξη όπως συχνά έχει εξηγηθεί. Άλλωστε, ένα μεγάλο μέρος της συγκομιδής δεν είχε ακόμη ολοκληρωθεί. Όλοι ελπίζουν και εύχονται να προλάβουν πριν ενσκύψει κι άλλο καταστροφικό κύμα κακοκαιρίας όπως αυτό των Χριστουγέννων. Διαφοροποιείται η διαδικασία όσον αφορά τα δικαιώματα της ενίας ενίσχυσης για την επόμενη περίοδο. Αυτό ήδη καθορίζεται σε νέα στρεμματικά δικαιώματα με βάση την εφαρμογή της νέας ΚΑΠ. Η Ένωση είναι έτοιμος, ενώ ο ΠΕΚΕΠΕ πρόκειται τις επόμενες ημέρες να ανοίξει το σύστημα για να έρθουν και οι διορθώσεις για την καταβολή του υπολείπου της επιδότησης όπου υπήρξαν τα προβλήματα. Τα όποια ζητήματα υπήρξαν με την πληρωμή της δεύτερης δόσης για την ενιαία ενίσχυση αναμένεται να αντιμετωπιστούν μέσα στις επόμενες 15 ημέρες με το άνοιγμα της εφαρμογής του ΟΠΕΚΕΠΕ. Για το 2014 η εφαρμογή του ΟΠΕΚΕΠΕ μας ενημέρωσαν ότι θα ανοίξει την ερχόμενη εβδομάδα και θα παραμείνει ανοιχτή περίπου 15-20 ημέρες για να προβούμε σε όλες τις απαιτούμενες διορθώσεις εμείς για να πληρωθούν οι παραγωγοί την εξόφλησή τους. Θα ήθελα ακόμα να ενημερώσω ότι μια συμπληρωματική πληρωμή που έγινε στις 14 Ιανουαρίου έγινε χωρίς παρέμβαση δική μας, έγινε απευθείας από τον ΟΠΕΚΕΠΕ και οι παραγωγοί οι οποίοι μας είχαν φέρει αυτό το διάστημα δικαιολογητικά δεν κατέστη δυνατόν από εμάς να τα τακτοποιήσουμε το σύστημα και θα γίνει αυτό το διάστημα που σας είπα των 15-20 ημερών αρχής γενομένης από τη Δευτέρα. Πλέον για τα δικαιώματα αλλάζουν αρκετά πράγματα, με το νέο σύστημα να ανοίγει στις αρχές Φεβρουαρίου και τις εμπρόθεσμες αιτήσεις να είναι μέχρι τις 15 Μαΐου. Η νέα φάση περιλαμβάνει αρκετές διαδικαστικές και όχι μόνο λεπτομέρειες για τα νέα στρεμματικά δικαιώματα. Για φέτος, όλοι οι παραγωγοί θα κληθούν να υποδείξουν στους χάρτες που θα είναι στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, να υποδείξουν σωστά τα ελαιοτεμάχια τους. Εμείς για να μην ταλαιπωρήσουμε τους παραγωγούς, θα χρησιμοποιήσουμε ήδη το υπάρχον αρχείο που έχουμε από παλιά, είτε με ελαιοκομικά είτε με τοπογραφικά που μας έχουν φέρει παραγωγή και είναι ήδη περασμένα μέσα στο σύστημα. Και σε περίπτωση όμως που οι παραγωγοί οι ίδιοι δεν μπορέσουν να μας εντοπίσουν σωστά τα χωράφια στους χάρτες, πλέον σαν υπηρεσία και με τη βοήθεια των παραγωγών θα προβούμε και σε επιτόπιες μετρήσεις των χωραφιών τους ώστε να γίνει σωστά η τοποθέτηση των αγροτεμαχίων στους χάρτες. Αυτό πρέπει να γίνει γιατί με την ολοκλήρωση της διαδικασίας πλέον και από ό,τι σας έχω ενημερώσει και από παλιά γνωρίζετε ότι θα βγουν καινούργια στρεμματικά δικαιώματα. Πρώτα δηλαδή θα οριστικοποιηθούν σωστά τα αγροτεμάχια στους χάρτες και μετά το Υπουργείο θα βγάλει τα καινούργια στρεμματικά δικαιώματα. Τα δικαιώματα που είχαμε τα παλιά με την ιστορικότητα 31-12 του 2014 και μετά δεν υφίσταται. Από ό,τι ενημερωθήκαμε ακόμα από το Υπουργείο, την ερχόμενη εβδομάδα θα βγει και μία προεγκύκλιος η οποία θα μας δίνει το δικαίωμα να προβούμε και να δούμε τι γίνεται με τις μεταβιβάσεις των δικαιωμάτων. Μια πρώτη ενημέρωση που έχω είναι ότι για φέτος το σύστημα θα μας αφήνει σε πρώτη φάση να προβούμε σε μεταβιβάσεις που αφορούν κληρονομίες, γιατί όπως καταλαβαίνετε ένας που έχει αποβιώσει δεν μπορεί να καταθέσει μια αίτηση. Για τους δύο υπόλοιπους παραγωγούς περιμένουμε αυτή την προεγκύκλιο που θα υπάρχει και εκεί από ό,τι μας ενημέρωσαν κάποιος τρόπος για να γίνει μεταβίβαση αυτών των δικαιωμάτων. Να δοθεί φως στα αίτια που οδήγησαν στο τραγικό δυστύχημα με ένα νεκρό στη ΔΕΗ της Μεγαλεόπολης, ζητά το Εργατικό Κέντρο Αρκαδίας. Όπως σημειώνεται, το περιστατικό αυτό δεν είναι το πρώτο και αυτό θα πρέπει να ενισχύει. Ένας 57χρονος εργαζόμενος σε συνεργείο εργολάβου έχασε την ζωή του τις προηγούμενες ημέρες, πέφτοντας από σκαλοσιά στο Ενεργειακό Κέντρο της ΔΕΗ στη Μεγαλόπολη. Για το τραγικό αυτό περιστατικό μίλησε ο πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου. Πληρώνει για άλλη μια φορά βαρύ φορτίο αίματος ένας συντοπίτης μας με καταγωγή από τη Γοθηνία στην ανάγκη του να αναζητήσει μεροκάματο στην υποκατασκευή μονάδα της Μεγαλόπολης, στην πέμπτη μονάδα, κάτω από αδιευκρίνιστες συνθήκες, πατέρας οικογενειάρχης με δύο παιδιά, εργαζόταν σαν υπερεργολάβος σε μια εταιρεία μονώσεων, έχασε τη ζωή του πέφτοντας από ύψος 1,10 από τη σκαλοσιά κάτω από αδιευκρίνηση συνθήκη. Το Εργατικό Κέντρο θέλει να εκφράσει την οδύνη του, τη συμπαράσταση προς την οικογένειά του, την αλληλεγγύη του και να δηλώσουμε για άλλη μια φορά ότι ο νομός μας τα τελευταία χρόνια έχει μακρύ κατάλογο θυμάτων νέων ανθρώπων στα έργα της ΔΕΗ. Στο
χώρο της οικονομίας. Η εφαρμογή για την υποβολή τροποποιητικών δηλώσεων ένφια του έτους 2014 είναι πλέον διαθέσιμη στους φορολογούμενους. Έτσι, οι φορολογούμενοι που δεν διόρθωσαν τα στοιχεία των ακινήτων έως τις 30 Δεκεμβρίου, που η τροποποίηση γινόταν χωρίς πρόστιμο και έκλεισε η εφαρμογή, μπορούν πλέον να προχωρήσουν σε υποβολή των τροποποιητικών δηλώσεων. Ολοκληρώθηκε η εκαθάριση για 54.000 ιδιοκτήτες ακινήτων, οι οποίοι με βάση τις τροποποιητικές δηλώσεις Ε9 που υπέβαλαν δικαιούνται έκπτωση 50% ή πλήρη απαλλαγή από τον ένφια του 2014. Σε αυτούς περιλαμβάνονται και οι ιδιοκτήτες κενών και μη ηλεκτροδοτούμενων ακινήτων που επίσης θα καταβάλουν μειωμένο φόρο. Από τη Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων ανακοινώθηκε ότι ολοκληρώθηκε η δεύτερη μαζική εκαθάριση, με την οποία χορηγήθηκε έκπτωση 50% ή 100% στους φορολογούμενους σε όσους δικαιούνται απαλλαγή στον ένφια φυσικών προσώπων έτους 2014, καθώς και η μείωση του ένφια για το 2014 σε φυσικά πρόσωπα για κύριους χώρους κενών και μη ηλεκτροδοτούμενων κατοικιών και επαγγελματικών στεγών. Οι νέες εκαθαρίσεις αφορούν κυρίως, όπως είπαμε, 54.000 φορολογούμενους. Βέβαια, αν οι φορολογούμενοι αυτοί είχαν πληρώσει το φόρο τους, θα γίνει συμψηφισμός και αν τυχόν, ας πούμε, κάποιες δόσεις που υπολείπονται του Ιανουαρίου και του Φεβρουαρίου καλύπτονται με τα ίδια χρήματα και μένει υπόλοιπο, πιθανόν να συμψηφιστεί με το νέο φόρο που θα βγει το Μάρτιο του 2015, γιατί να μην ξεχνάμε ότι ο ένφια είναι ισόβιος φόρος, όπως έχουμε ξαναπεί, και το Υπουργείο Οικονομικών προσανατολίζεται να δώσει 10 δόσεις για το φόρο που θα βγει μέσα στο 2015. Βέβαια, αυτά θα τα ξαναδούμε και μετά τις εκλογές. Παράλληλα, έχει ανοίξει η εφαρμογή για την υποβολή εκπρόθεσμων αρχικών ή τροποποιητικών δηλώσεων Ε9. Επίσης, από την Τετάρτη 21 Ιανουαρίου έχει ανοίξει η εφαρμογή για την υποβολή τροποποιητικών δηλώσεων για το έτος 2014. Η εφαρμογή για την υποβολή δηλώσεων για τις μεταβολές που έχουν γίνει μέσα στο 2014 δεν έχει ανοίξει ακόμα, αν και έχει δοθεί προθεσμία από το Υπουργείο Οικονομικών μέχρι 31 Τρίτου του 2015. Επίσης, να μην ξεχνάμε ότι από φέτος οι μεταβολές στο Ε9, οι αγορές και οι πωλήσεις, δηλαδή και οποιασδήποτε μεταβολές γίνονται, θα πρέπει να υποβάλλονται εντός μηνός. Για όσες βέβαια γίνονται, γιατί από ό,τι ξέρουμε η κτηματογορά έχει κολλήσει εντελώς και προς το παρόν δεν γίνεται καμία πώληση μεταβίβαση. Μια συμβουλή να δώσω στους φορολογούμενους ότι για τα βεβαιωμένα χρέη του ένφια, δηλαδή για τις δόσεις οι οποίες λήγουν 31 πρώτου καθώς και 28 Δευτέρου του 2015, θα πρότεινα να πληρωθούν κανονικά, γιατί αυτές είναι βεβαιωμένες οφειλές και δεν πρόκειται να σβηστούν, γιατί ακούγονται διάφορα. Βέβαια, για ό,τι προκύψει μετά θα το δούμε μετά την εκλογή της νέας κυβέρνησης και οποιασδήποτε αλλαγές θα ψηφιστούν με τη νέα Βουλή. Σε εξέλιξη βρίσκεται η διαδικασία για τους κοινόχρηστους χώρους στο Δήμο Καλαμάτας. Αιτήσεις ήδη γίνονται, ενώ σε καλή φάση φαίνεται να βρίσκονται και οι διακανονισμοί για τις οφειλές. Ξεκίνησε στον Δήμο Καλαμάτας η διαδικασία για την υποβολή των αιτήσεων αναφορικά με τους κοινόχρηστους χώρους, όπου οι επαγγελματίες θα χρειαστούν το επόμενο χρονικό διάστημα. Η συγκεκριμένη διαδικασία περνά μέσα από τον Δήμο και για τον λόγο αυτό οι ενδιαφερόμενοι καλούνται να προσθέτουν σχετικά. Θα θέλαμε να ενημερώσουμε ως Δήμος Καλαμάτας ότι έχει ξεκινήσει η διαδικασία υποβολής αιτήσεων για τη χρήση κοινόχρηστου χώρου. Να ενημερώσουμε ότι βάσει του νόμου θα πρέπει οι αιτήσεις να γίνονται προχρησιμοποίηση του κοινόχρηστου χώρου. Να προσθέσουμε ότι με απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου, η οποία έχει ληφθεί πέρυσι, μπορούν να εξοφληθούν η οφειλή από τον κοινόχρηστο χώρο, το ενίκιο του κοινόχρηστου χώρου, σε μέχρι 5 δόσεις με καταληκτική ημερομηνία της 36 του 2015. Είναι απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου, από εκεί και πέρα ο Δήμος Καλαμάτας πρέπει και βάσει της νομοθεσίας να επιβάλλει πρόστιμο. Θα θέλαμε λοιπόν να καλέσουμε τους επιχειρηματίες, τους επαγγελματίες που χρησιμοποιούν κοινόχρηστους χώρους, είτε για τοποθέτηση εμπορευμάτων, είτε τα μαγαζιά υγειονομικού ενδιαφέροντος, τα οποία το χρησιμοποιούν για τραπεζοκαθίσματα, να προσθέτουν άμεσα στο τμήμα προσώπων του Δήμου Καλαμάτας και να υποβάλουν τις αιτήσεις τους μαζί με κάποιο σχεδιάγραμμα, όπως ορίζει η απόφαση, προκειμένου να ξεκινήσει τη διαδικασία και να πάρουν την άδεια για τον κοινόχρηστο χώρο του 2015.
Παράλληλα, καλή είναι η εικόνα που υπάρχει στον Δήμο Καλαμάτα σχετικά με οφειλές που έχουν προκύψει από κοινόχρηστους χώρους. Βασικά, πέρυσι το μεγαλύτερο μέρος των συντηρητών, των επαγγελματιών που χρησιμοποίησαν κοινόχρηστους χώρους έχουν τακτοποιήσει την οφειλή τους προς το Δήμο Καλαμάτα. Είναι μια μικρή κατηγορία η οποία δεν την έχει τακτοποιήσει. Θα πρέπει να. Το Τμήμα Προσώπων έχουμε δώσει μια τελευταία αποθεσμία μέχρι τέλος του μήνα να τακτοποιήσουν τις οφειλές τους. Διαφορετικά θα πρέπει να επιβάλλουμε τα αντίστοιχα πρόστιμα και μετά το μοναδικό που έχουν είναι να προσφύγουν στη Φορολογική Επιτροπή και εκεί να ζητήσουν τη μείωση από τη Φορολογική Επιτροπή. Ολοκληρώθηκαν οι γραφειοκρατικές διαδικασίες για τα δύο κτίρια του κληροδοτήματος Αναστασόπουλου με την συνεργασία του Δήμου Καλαμάτας και του Δήμου Πειραιά να είναι για μία ακόμη φορά εξαιρετική. Μάλιστα, η συνεργασία αυτή αναμένεται να επεκταθεί και σε άλλους τομείς. Σε αγαστή συνεργασία συνεχίζουν να κινούνται ο Δήμος Καλαμάτας με τον Δήμο Πειραιά. Στο πλαίσιο αυτό ολοκληρώθηκαν και οι γραφειοκρατικές διαδικασίες για τα κτίρια κληροδοτήματος Αναστασόπουλου, ενώ το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα αναμένεται να υπάρξει επέκταση της συνεργασίας και σε άλλους τομείς του πολιτισμού. Ολοκληρώθηκαν οι γραφειοκρατικές διαδικασίες με την παράδοση των δύο σπιτιών του κληροδοτήματος των δύο κτιρίων του κληροδοτήματος Αναστασόπουλου στο Δήμο Πειραιά. Είχα συνάντηση με τον κύριο Μόρα και προχθές στο Δήμαρχο Πειραιά. Θα παίρνει ένα ενίκιο ο Δήμος Καλαμάτας για 40 χρόνια αναπροσαρμοζόμενο, το οποίο θα πηγαίνει για έργα στην τοπική κοινότητα της Αλαγωνίας. Αυτά ήταν ρήπια, πήγαιναν αντικοινωνικά στοιχεία, μας έσαιραν στα δικαστήρια. Χαίρομαι γιατί έγινε αυτό το έργο. Και βεβαίως θα το εγκαινιάσουμε μαζί με τον κύριο Μόραλη, ο οποίος αμέσως μετά τις εκλογές θα έρθει στην Καλαμάτα για να χτίσουμε και μια συνεργασία στα πολιτιστικά θέματα, ιδιαίτερη συνεργασία μεταξύ του Πνευματικού Κέντρου και του Δημοτικού Θεάτρου Πειραιά. Είναι ένα κρίσιμο ζήτημα, γιατί και το Δημοτικό Θέατρο Πειραιά έχει ανάλογα προβλήματα με το Πνευματικό Κέντρο και κάνουμε κάποιους σχεδιασμούς για το πώς αυτά μπορούν να αντιμετωπιστούν με κοινές έτσι εκδηλώσεις καλλιτεχνικού χαρακτήρα. Ένα ακόμα jackpot τρέχει για τον Τζόκερ. Μετά από 7 κληρώσεις δίχως μεγάλο νικητή, αύριο Κυριακή εκκληρώνει συνολικά 3,8 εκατομμύρια ευρώ για την πρώτη κατηγορία. Η ώρα για τον μεγάλο τυχερό που θα βρει τους 6 μαγικούς αριθμούς και θα πάρει τα 3.800.000 ευρώ έρχεται την Κυριακή με την κλήρωση του Τζόκερ. Ο κουμπαράς του jackpot έχει μαζέψει χρήματα από 7 συνεχείς κληρώσεις από την αρχή του χρόνου και αν τελικά την Κυριακή βρεθεί νικητής, θα είναι ο πρώτος για το 2015. Έχουμε 7 συνεχόμενα jackpot και το ποστό που θα μοιραστεί την Κυριακή ανήμερα των εκλογών είναι στα 3.800.000 ευρώ. Ελπίζουμε να πέσει στην Καλάμάτα, ελπίζουμε για ό,τι καλύτερο για όλους τους παίκτες μας. Αναμένουμε, γιατί όλοι θα είναι στη βόλτα λόγω εκλογών. Όλοι θα θέλουν να δοκιμάσουν την τύχη τους. Ελπίζουμε και ευχόμαστε σε όλους καλή τύχη. Γύρω στα 4.500.000 ευρώ πάνω κάτω. Είναι η επόμενη Πέμπτη πια, αλλά βλέπουμε την Κυριακή. Πάρα πολύ, αλλά από ένα συγκεκριμένο ποσό και πάνω. Άμα δεν φτάσει το jackpot γύρω στα 1,5-2 εκατομμύρια, δεν ασχολείται και πολύ ο κόσμος. Θα δούμε. Ελπίζουμε τώρα να σιγά σιγά να φορτώσει προς τα πάνω και το παιχνίδι αυτό και ο τζόγος και τα τυχερά παιχνίδια. Τα έχει ανάγκη ο κόσμος. Φυσικά, αν και το Τζόκερ αυτές τις ημέρες θα έχει την τιμητική του, ωστόσο τα τυχερά παιχνίδια συναρπάζουν στους οπαδούς τους, καθώς στηρίζονται στη βαθιά επιθυμία του ανθρώπου να διακινδυνεύσει και στην ελπίδα του να κερδίσει μεγάλα χρηματικά ποσά. Το κένο. Ο Έλληνας είναι μπαμπαμ. Στο πεντάλεπτο πάνω να πάρουμε τα λεφτά και να φύγουμε. Εντάξει, δίνουν κέρδη. Υπάρχουν περίοδοι που δίνουν και αρκετά κέρδη, κυρίως από το κίνο. Τώρα και στο scratch κάποιες φορές και στην Καλαμάτα έχουν ακουστεί ποσά. Αν μπούμε μέσα στις σκληρώσεις, ελπίζουμε για κάτι. Αν δεν παίξουμε καθόλου, δεν μπορούμε να ελπίζουμε για τίποτα. Πάμε λίγο στα νέα του κόσμου για να δούμε μια διαφορετική είδηση. Ο λόγος για ένα μουσικό όργανο και συγκεκριμένα ένα πιάνο το οποίο είναι φτιαγμένο από διαφορετικά υλικά. Ο Ούγγρος πιανίστας και εφευρέτης Γκέργελη Μπογκάνη παρουσίασε ένα καινούριο τύπο πιάνο στη Βουδαπέστη. Μετά από μια δεκαετία ερευνών και σχεδιασμού, ο 41 ετών κατασκευαστής έφτιαξε ένα πρωτότυπο που έχει ως βασικό στόχο τη βελτίωση του ήχου. Το συγκεκριμένο πιάνο είναι φτιαγμένο από συστατικά άνθρακα και δεν χρησιμοποιεί καμία από τις παραδοσιακές τεχνικές παραγωγής ήχου. Έχει όμως έναν πιο δυνατό και ισορροπημένο ήχο.
Τυπικά ο ήχος που βγαίνει από το πιάνο αντιχεί σε όλες τις κατευθύνσεις. Στο δικό μου πιάνο ο ήχος κατευθύνεται καλύτερα. Το εσωτερικό μέρος ανακλά τον ήχο, τον ενδυναμώνει και τον κατευθύνει προς το κοινό. Σχεδόν και τα 18.000 εξαρτήματα του πιάνου εξετάστηκαν λεπτομερώς και άλλαξαν με στόχο την παραγωγή καλύτερου ήχου από το όργανο. Μεγενθύναμε το σκελετό από χυτό σίδηρο. Αυτό το μέρος σε ένα παραδοσιακό πιάνο είναι πολύ πιο μαζεμένο. Το ανοίξαμε και ο ήχος αντυχεί πλέον πολύ πιο εύκολα, εξήγησε ο κατασκευαστής Ατίλα Μπολέγκα. Ο Αμερικανός πιανίστας της jazz, Gerald Clayton, εντυπωσιάστηκε από την καθαρότητα του ήχου. Ήταν εκπληκτικά καθαρός ο ήχος. Μερικές φορές παίζεις πιάνο και αισθάνεσαι τον ήχο να βγαίνει προς τα έξω και πρέπει να τον πιάσεις με έναν τρόπο. Σε αυτήν εδώ την περίπτωση μένει εδώ μπροστά σου, δημιουργώντας μια νέα αίσθηση. Χρησιμοποιώντας άνθρακα αντί για ξύλο, το νέο πιάνο είναι λιγότερο ευαίσθητο στις αλλαγές της θερμοκρασίας και την υγρασία. Αυτό είναι σημαντικό πλεονέκτημα για τα κονσέρτα που πραγματοποιούνται σε ανοιχτούς χώρους. Η τιμή του πιάνου Μπογκάνι αναμένεται να αγγίξει τα 200.000 ευρώ. Από την τεχνολογία να περάσουμε εμείς στην οικονομία της Ευρωζώνης, που φαίνεται να εκκινεί θετικά αυτή τη χρονιά, την ίδια ώρα που το αφεντικό της Apple είναι πλέον ο πιο ακριβοπληρωμένος σε. Θετική είναι η εκκίνηση για την οικονομία της Ευρωζώνης το 2015. Οι επιχειρήσεις οδηγήθηκαν ωστόσο σε μείωση των τιμών. Ο μεταποιητικός κλάδος είδε την ανάπτυξη της δραστηριότητας να καταγράφει απώλειες. Ενώ ο μεταποιητικός δείκτης ήταν στο 51,4% τον Δεκέμβριο, ανεβαίνοντας στο 5,2% τον Ιανουάριο. Θετική ήταν και η αντίδραση στις ανακοινώσεις της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας σχετικά με την ποσοτική χαλάρωση. Το 2014 ήταν μια καλή χρονιά για τον Tim Cook, τον διευθύνοντα σύμβουλο της Apple. Το μεγάλο αφεντικό της Apple, η μετοχή της οποίας απογειώθηκε, είδε την αμοιβή του να διπλασιάζεται σε σχέση με το 2013 και να φτάνει τα 9,22 εκατομμύρια δολάρια. Ο ετήσιος μισθός του είναι 1,75 εκατομμύρια δολάρια, ενώ τα υπόλοιπα 6,7 προήλθαν από μερίδιο κέρδων της εταιρείας. Η κυκλοφορία των νέων iPhone και iPad έφερε έσοδα στα ταμεία της εταιρείας μόνο κατά τη διάρκεια των εορτών των Χριστουγέννων 57,6 δισεκατομμύρια δολάρια. Την χειρότερη ξηρασία των τελευταίων 100 ετών αντιμετωπίζουν οι κάτοικοι πόλεων της Βραζιλίας. Οι αρχές έχουν απευθύνει έκκληση στους πολίτες του Σάο Πάολο και του Ρίο Ντετζανέιρο να περιορίσουν στο ελάχιστο την κατανάλωση νερού. Η χώρα αντιμετωπίζει και σοβαρό πρόβλημα ηλεκτροδότησης. Ερχόμαστε στα δικά μας στην πρωτοχρονιάτικη πίτα. Το έκοψε μετά από πεζοπορία ο δραστηριός ορειβατικός σύλλογος της Καλαμάτας. Μια ξεχωριστή εξόρμηση στο όρος Μαγκανιακό. Την πρωτοχρονιάτικη πίτα του έκοψε ο ορειβατικός σύλλογος Καλαμάτας με μια εξόρμηση στο Μαγκανιακό της κεντρικής Μεσσηνίας. Η εξόρμηση πραγματοποιήθηκε την Κυριακή με αναχώρηση από τα γραφεία του ορειβατικού συλλόγου στο Ανατολικό Κέντρο. Και έπειτα, με αφετηρία το κέντρο του χωριού, πραγματοποιήθηκε πεζοπορία 2 ώρων. Εν συνεχεία, ακολούθησε κοπή της πίτας και παραδοσιακό γεύμα με φασολάδα και χορούς προσφορά του ορειβατικού συλλόγου. Πάμε στο διάσελο. Πού πάτε? Στο διάσελο. Προσορίζουμε στο χωριό μας. Καλή χρονιά να έχουμε και καλές αναβάσεις. Και τον πρόεδρο του συλλόγου μας, τον Κώστα το Φίκηρη, να μας πει τα χρόνια μου. Γεια σας σε όλους. Ο σύλλογός μας κάθε χρόνο επιλέγει για την κοπή της πίτας του κάποιο από τους ορεινούς οικισμούς του νομού μας, συνδυάζοντας το περπάτημα, τη γιορτή και τις ευχές για το νέο έτος. Με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνουμε δύο πράγματα. Καταρχήν κόβουμε την πίτα μας
στο φυσικό χώρο για έναν ορειβατικό σύλλογο, όπως είναι το βουνό και οι ορεινοί οικισμοί, και κατά δεύτερο ανακαλύπτουμε και προσπαθούμε όσο μπορούμε να αναδείξουμε τα όμορφα χωριά μας. Να σημειώσουμε ότι ο Αστέρας Τρίπολης κατάφερε να πάρει την νίκη παρά το βροχερό σκηνικό και τη λάσπη του Θόδωρου Σκολοπετρώνης με 2-0 επί του Πανιωνίου και συνεχίζει δυναμικά στην Super League. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση PEST. Από όλους όσους και σήμερα εργάστηκαν για την ενημέρωσή σας, καλή σας νύχτα.